Αγαπητοί φίλοι και φίλες, γεια και χαρά σας και καλώς ήρθατε στο σπουδαίο αυτό μάτς που είναι από τα πιο σημαντικά όλης της σεζόν. Ξέρουμε πως κάτι τέτοιες μέρες δεν είναι για τους ευαίσθητους, καθώς μιλάμε για μεγάλες δόσεις αδρεναλίνης για όλους, είτε παίζουν είτε παρακολουθούν. Πρόκειται για μια πολύ παλιά αντιπαλότητα που οι φίλοι του ποδοσφαίρου εύχονται να συνεχιστεί στα βάθη των αιώνων. Πρόκειται για ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα γήπεδα του κόσμου. Ποιος παίκτης άραγε δεν θα ήθελε να αγωνιστεί εδώ μέσα? Ξεκινάει. Τσικίνιο. Υπέροχη κίνηση. Πάσα με αξιώσεις. Για να δούμε τι θα κάνει. Θα εκμεταλλευτεί κανείς αυτή την έξυπνη πάσα? Έκοψε την πάσα. Θα ψάξει για προωθημένους συμπαίκτες του. Τη στέλνει προς τη μεγάλη περιοχή. Κινείται προς την επίθεση. Η μπάλα πάει πίσω. Για να δούμε. Βρήκε τον αντίπαλό του. Είναι φάουλ. Κασέτας. Τσικίνιο. Μιρόλα. Θα καταφέρει να του αποσπάσει την μπάλα έπειτα από πίεση. Κινήθηκε πολύ όμορφα και κατάφερε να σταματήσει την παλιά πριν γίνει επικίνδυνη. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Έχει κάνει μια υπέροχη κούρσα, παρότι είναι αμυντικός. Κέρδισαν το πλάγιο out τώρα. Εκτός γραμμής σε πλάγιο. Πίεσε πολύ καλά τον αντίπαλό του και τελικά παίρνει την μπάλα. Αλλαγή παιχνιδιού. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Πετάει την μπάλα, εξαπολύει ένα σουτ. Θα ψάξει το γκολ. Τίποτα. Ας το ξεχάσουμε αυτό το σουτ. Διάβασε πολύ σωστά τη φάση, αλλά δεν μπόρεσε να ολοκληρώσει όπως θα έπρεπε. Ο αντίπαλος θα κερδίσει σε αυτή τη μονομαχία. Ταρεμί. Δοκιμάζει την παλιά προς τα έξω. Δεν καταλαβαίνει από σκληρά μαρκαρίσματα αυτός ο παίκτης. Μπράβο του. Σφιντέρσκι. Να η ευκαιρία να τους πιάσουν στον ύπνο. Ο Ολυμπιακός μπορεί να πάρει μια μικρή ανάσα τώρα. Το τάκλινγκ που έκανε σε εκείνο το σημείο και με περισσότερους αντιπάλους ήταν πολύ ρυψοκίνδυνο, αλλά τελικά δικαιώθηκε. Κινείται προς τα εμπρός.
ξεκινάει η κεφαλιά. Ωραία ενέργεια, αλλά δεν αρκεί για να πει γκολ. Η πίεση του αμυντικού δεν του άφησε το περιθώριο να σουτάρει με άνεση. Κατάφερε και την κράτησε. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Αυτό δεν χάνεται με τίποτα. Για να δούμε, σουτάρει προς το τέρμα. Επιχειρεί τη μακρινή παλιά. Προωθεί την μπάλα προς την αντίπαλη εστία. Η πίεση που του άσκησε σε αυτό το μαρκάρισμα θα τον κάνει να παραπατήσει. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Τσικίνιο. Ο Ταρεμί με την μπάλα. Και τη στέλνει προς τα αριστερά. Ταρεμί πάει για τον γκολ. Φοβερή ενέργεια. Λίγο έλειψε για τον γκολ. Αυτό ήταν πολύ κοντά. Παραλίγο να το βάλει. Ήταν υπόθεση μερικών εκατοστών. Σφιντέρσκι ψάχνει την κάθετη πάσα. Έτοιμος για το σουτ. Υποδειγματική επέμβαση. Κέρδισαν το πλάγιο. Τσικίνιο. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Τη στέλνει στο κέντρο της άμυνας. Ευκαιρία για αντεπίθεση τώρα. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Όχι, είναι offside. Σωστή είναι η απόφαση του βοηθού. Εδώ θα επιχειρήσει τη μακρινή παλιά ο γκολκίπερ. Γεμίζει όμορφα προς τα αντίπαλα καρέ. Λάθος τροφοδότηση. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Από ό,τι φαίνεται, τουλάχιστον εδώ, δεν έπαιζαν στο ίδιο έργο οι δυο τους. Τσικίνιο. Θα στείλει την μπάλα στην επίθεση. Ταρεμί! Ρενάτο Σάντσες. Συνεχίζει μόνος. Στην μπάλα ο Σφιντέρσκι. Σφιντέρσκι! Πραγματικά φάση καρμπών με την προηγούμενη. Μάλλον κάτι πρέπει να αλλάξουν στο παιχνίδι τους. Ο Παναθηναϊκός πραγματικά τους έχει σφυροκοπήσει με συνεχόμενες ευκαιρίες για γκολ. Νέα κεφαλιά. Ωραία προσπάθεια ο τερματοφύλακας. Στέλνει μακριά την μπάλα. Ρενάτο Σάντσες. Κλέβει την μπάλα. Βάζει δύναμη ο τερματοφύλακας και στέλνει μακριά την μπάλα. Ντανιέλ Ποντένσε. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Και συνεχίζει τη μεγάλη του προσπάθεια. Προσπαθεί να περάσει την μπάλα προς τα μέσα. Θα πρέπει να σεντράρει. Είναι ευκαιρία. Κακό το τελείωμα της φάσης. Αν δεν ήταν τόσο άτσαλος θα το είχε καρφώσει. Βρέθηκε πολλοί κόσμος στην μεγάλη περιοχή. Αλλά παρόλα αυτά δεν κατάφεραν να σκοράρουν. Ανοίγει την μπάλα δεξιά. Με μαεστρία κατάφερε να πάρει το φάουλ σε αυτή τη φάση. Ο διαιτητής ήταν ξεκάθαρος.
πως δεν θα του δώσει άλλη ευκαιρία. Μερικές φορές οι παίκτες ενεργούν βεβαιασμένα ή αψυχολόγητα στο παιχνίδι, σαν να μη σκέφτονται. Ρέτσος. Αλλαγή παιχνιδιού. Μπάλα φτάνει στην άλλη πλευρά. Καλάμπρια. Θα χάσει τελικά το βηματισμό του. Περιμένει πάσα. Ευκαιρία για αντεπίθεση. Ο Ταρεμί με την μπάλα. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Τον άδειασε κανονικά. Έτοιμος να σουτάρει. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Από ό,τι φαίνεται, τουλάχιστον εδώ, δεν έπαιζαν στο ίδιο έργο οι δυο τους. Μπακασέτας. Μπακασέτας ψάχνει την κάθε του πάσα. Βρήκε πολύ ωραία το συμπαίκτη του εκεί στα πλάγια, με χώρο μπροστά του. Τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Και οι δύο ομάδες πάνε στα αποδυτήρια με πολύ τροφή για σκέψη. Δεν έκαναν κάτι πολύ άσχημα, αλλά ούτε και πολύ καλά. Βρισκόμαστε στα μισά του μάτς. Έως τώρα είμαι πολύ ικανοποιημένος από το θέαμα που πρόσφεραν οι δύο ομάδες. Αν δούμε λίγο τα στατιστικά, το παιχνίδι είχε λίγο απ' όλα και ήταν και ισορροπημένο. Τώρα οι δύο προπονητές πιστεύω θα προσπαθήσουν να επισημάνουν στους παίκτες τις αδυναμίες του αντιπάλου, έτσι ώστε να γύρουν την πλάσκα προς το μέρος τους στην επανάληψη. Γεννάει η ευκαιρία. Ναι, το έβαλε. Χρειάστηκε η ανάπαυλα για να σπάσει η ισοπαλία. Δεν είναι η πρώτη φορά βέβαια και ξέρουμε πως συχνά δράει ευεργετικά αυτό το 15 λεπτό στους παίκτες. Και δεν είναι και έκπληξη ποιος το έβαλε. Αν ρωτούσες τους οπαδούς του το μάτς, 9 στους 10 θα σου λέγαν αυτόν για πιθανό σκόρερ. Αυτό μου θύμισε λίγο τα γκολ που βάζαμε στην Αλάνα μικρή. Η λευκή ισοπαλία είναι παρελθόν. 1-0 το σκορ. Δεν ξέρω τι οδηγίες έδωσε ο προπονητής, αλλά είχαν αποτέλεσμα. Και το 1-0 είναι πλέον γεγονός. Τελίστρι. Μεγάλη προσπάθεια. Μακρινή παλιά. Νομίζω πως είναι η πρώτη φορά στο δεύτερο ημίχρονο που προσπάθησε να διασπάσει την αντίπαλη άμυνα από τον άξονα. Μέχρι τώρα αυτό γινόταν μόνο από τα άκρα. Η ρόλα. Τσικίνιο. Ντανιέλ Ποντένσε. Πίεσε πολύ καλά τον αντίπαλό του και τελικά παίρνει την μπάλα. Ντανιέλ Ποντένσε. Έβαλε φάουλ που κέρδισε, θα λέγαμε δίκαια εδώ ο παίκτης. Πολύ καλή απόκριση. Υποδειγματική απόκριση του τερματοφύλακα. Πολύ ωραία επέμβαση. Ήταν σε ετοιμότητα και κατάλαβε ακριβώς την πορεία της μπάλας. Του αξίζουν συγχαρητήρια. Αποδεικνύουν πόσο συμπαγής ομάδα είναι σε κάθε σημείο του γηπέδου. Πάει για γκολ. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπέλει. Το πιάσε. Μπράβο του. Κατάφερε να πει όχι σε μια πολύ δύσκολη φάση. Ρέτσος. Επεμβαίνει αποφασιστικά και διώχνει την μπάλα. Ευκαιρία ο Μπακασέτας. Αυτή τη φορά είναι σε θέση offside. Σφιντέρσκι κινείται απειλητικά από τα πλάγια. Ρέτσος.
Ταρεμί και βγάζει την μπάλα στα δεξιά. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Ο Παναθηναϊκός έχει την κατοχή της μπάλας, αλλά δεν καταφέρει να το εκμεταλλευτεί αυτό. Ρενάτο Σάντσες καταλογίζει την παράβαση εδώ. Σφιντέρσκι. Εδώ ζορίστηκε ο Πορκέρε. Εδώ πραγματικά ξετύλιξε όλο το ταλέντο του και κατάφερε να αποσοβήσει το κίνδυνο. Μακασέτας τον βγάζει σε πολύ πλεονεκτική θέση. Να τι πρέπει να κάνουν στον χρόνο που έχουν στη διάθεσή τους. Η προσέγγιση τους στο παιχνίδι έχει γίνει σαφώς πιο επιθετική. Συμφωνώ, Χριστό. Θα ανοίξει το παιχνίδι προς τα δεξιά. Nice έντρα. Παρεμβλήθηκε πολύ έξυπνα και έκοψε εδώ, γλιτώνοντας την ομάδα του από τα χειρότερα. Θα δώσει την μπάλα πίσω στο τέρμα του. Τσικίνιο. Μια έξυπνη παλιά προς την αντίπαλη περιοχή. Ταρεμί. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Ψάχνει για συμπαίκτη του. Με τόσους παίκτες μες στην περιοχή, είναι πραγματικά κρίμα που έχασαν μια τέτοια ευκαιρία. Και θα έχουμε αλλαγή, ενώ το παιχνίδι έχει διακοπή. Ποντένσε. Μιρόλα. Ρέτσος. Εδώ θα επιχειρήσει τη μακρινή παλιά ο γκολκίπερ. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Βάζει δύναμη ο τερματοφύλακας και στέλνει μακριά την μπάλα. Η Ρόλα επιχειρεί τη μακρινή παλιά. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Η άμυνα δείχνει να τα πηγαίνει λίγο καλύτερα τώρα. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Κάνει το γέμισμα. Ωραίο διώξιμο. Να δούμε αν θα βγάλουν και κάτι καλό για την ομάδα τους. Ενεργεί σωστά εδώ, καθαρίζοντας τη φάση. Από τη στιγμή που είσαι πίσω στο σκορ, δεν καταλαβαίνω τι νόημα έχει να κάνεις συντηρητική τακτική. Θα πρέπει να ρισκάρουν, δεν γίνεται αλλιώς. Πυρόλα. Τσικίνιο. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Και ναι, τον βρήκε όμορφα αυτή η πάσα. Ελπίζω να μην τους κοστίσει αυτή η τακτική τους. Ίσως να ήταν πιο σοφό να κρατάνε απλά την μπάλα.
Σφιντέρσκι. Σφιντέρσκι θα πασάρει προς το άκρο. Μάλλον ήρθε η ώρα να ενισχύσουν την επίθεσή τους και να επιδιώξουν την ισοφάριση. Οι αμυντικοί θα πρέπει να προωθούνται πιο πολύ και ας ρισκάρουν. Πλάγιο. Ο Παναθηναϊκός ετοιμάζεται για κάποια αλλαγή. Δεν αποτελεί έκπληξη αυτή η απόφαση, γιατί πραγματικά ο ποδοσφαιριστής φαινόταν πολύ κουρασμένος. Νομίζω πρόκειται απλά για μια κίνηση φρεσκαρίσματος της ομάδας. Η ρόλα. Τσικίνιο. Ζέλσον Μάρτινς. Ρέτσος. Και τροφοδοτεί προς τα μπροστά. Ζέλσον Μάρτινς με πολύ καλό timing κατάφερε να μπει στη φάση και να κόψει. Και ακόμα μένει όρθιος. Έχουν πάρει κόρνερ. Και απομακρύνει την μπάλα με δύναμη. Ένα πράγμα είναι σίγουρο, θα πρέπει να κυνηγήσουν απεγνωσμένα τώρα, γιατί ο χρόνος τελειώνει. Να και το σουτ τώρα. Φοβερή απόκρουση. Μεγάλη απόκρουση αυτή εδώ. Κατάφερε να προσοβήσει αυτό που σε εμάς έμοιαζε μοιραίο. Τσικίνιο. Θα στείλει κοντά του την μπάλα. Φίλιπ Τζούρισιτς. Ξεκινάει η κόντρα. Είναι όλοι έτοιμοι για την τελευταία επίθεση. Θα επιχειρήσει ένα σουτ. Είναι εντελώς άστοχο αυτό. Πολύ καλή το Να το, αυτό που περιμέναμε, το σφύριγμα της λήξης. Η άμυνά τους τα πήγε πολύ καλά, επέτρεψε να περάσει μόνο ένα σουτ. Δεν μπορούμε να πούμε το ίδιο και για τους επιθετικούς όμως. Ήταν εκτός φόρμας. Δεν μπόρεσαν να εκμεταλλευτούν τις όποιες ευκαιρίες. Σίγουρα το θέμα του βοήτρου είναι αυτό που κάνει πιο δύσκολο το να χάνεις παιχνίδια σαν το σημερινό. Δεν νομίζω πως μπήκαν με λάθος κινήτρα και σχέδια στον αγώνα, ούτε ότι τους έλειψε το πάθος ή κάτι άλλο. Αυτό είναι απλά απόδειξη ότι παιχνίδια σαν και αυτό είναι απρόβλεπτα. Αυτά για απόψε. Οπότε, πολλές ευχαριστίες και στον Γιώργο Θαναηλάκη. Τώρα θα σας αφήσουμε. Όχι, εγώ ευχαριστώ Χρήστο που με καλέσατε και αυτή τη φορά.
Snitch, snitch.